Εδώ παρακολουθούμε μια τυπική προϊστορική οικογένεια που αποτελείται από τον πατέρα, τη μητέρα και το παιδί τους. Αυτή τη στιγμή η οικογένεια παίρνει το μεσημεριανό της φαγητό, ενώ ο πατέρας με το πρωτόγονο εργαλείο του σκάβει τη γη ψάχνοντας καινούρια είδη τροφής. Και αυτή τη στιγμή παρακολουθείται μια μοναδική ανακάλυψη. Ο πρωτόγονος άνθρωπος ανακαλύπτει τα φασόλια γίγαντες. Συγχρόνως βέβαια ανακαλύπτει και τις χαρακτηριστικές συνέπειες αυτής της καινούργιας διατροφικής συνήθειας, η οποία από ό,τι φαίνεται ενοχλεί την υπόλοιπη οικογένεια. Όμως ο πρωτόγονος άνθρωπος κάνει ακόμα μία μεγάλη ανακάλυψη. Την καυτερή κόκκινη πιπεριά, γνωστή και ως τσούσκα. Συγχρόνως όμως ανακαλύπτει και τις δυσάρεστες παρενέργειές της. Και σε αυτό το σημείο έχουμε την μεγάλη ιστορική αποκάλυψη του Αμάν. Η πραγματική αιτία της ανακαλύψεως της φωτιάς ήταν ο διατροφικός συνδυασμός του φασολιού και της καυτερής πιπεριάς. Εξού και η έκφραση «πήρε φωτιά ο κόλος μου», η οποία διατηρείται εξάλλου μέχρι και σήμερα.